Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε καλά γιατί εγώ είμαι πάρα πολύ καλά. Σήμερα θα παίξουμε τον ύμνο του Παναθηναϊκού, της αγαπημένης μου ομάδας. Στην αρχή ήμουν Ολυμπιακός, αλλά όλοι οι συγγενείς μου ήταν με ο Παναθηναϊκό και ήθελα και εγώ να ήμουν με τους συγγενείς μου. Αυτό είναι άλλαξε ομάδα και είπαμε Παναθ. Λοιπόν, παίζω αφιερωμένο στο δάσκαλο μου επίσης, ο οποίος μου έμαθε εκείνος να παίζω κιθάρα, συγγνώμη. Και είναι και επίσης αφιερωμένο στους φανς του Παναθηναϊκού, ειδικά στον καλαδερφό μου τον Μιχάλη Γούμενο, ο οποίος είναι πολύ καλός στην μπάλα, αλλά είναι τεράστιος φαν του Παναθηναϊκού. Και εμείς λοιπόν πάμε να ξεκινήσουμε. Και ένα λεπτάκι. Σύλλογος μεγάλος, δεν υπάρχει άλλος, δεν υπάρχει άλλος κι ο δυναμικός. 2.000 φίλοι, όλοι στο τριφύλι, είναι Παναθηναϊκός, Παναθηναϊκέ, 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 μεγάλε και τρανέ, Παναθηναϊκέ, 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 μεγάλε και τρανέ. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Αντίο.